Για να φτιάξουμε τη βλάχικη τσουκνιδόπιτα, λαδώνουμε το ταψί μας με ηλιέλαιο. Σε μπολ ρίχνουμε 2 ποτήρια νερό, 1 κουταλιά ελαιόλαδο, 1 κουταλιά ξύδι, 1 κουταλιά αλάτι και 4 φλιτζάνια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ζυμώνουμε μέχρι να σχηματιστεί η ζύμη. Την αφήνουμε να ξεκουραστεί για μισή ώρα. Ανοίγουμε το ζυμάρι σε σχήμα μπαστούνιου και κόβουμε σε 16 ίσα κομμάτια. Ζυμώνουμε κάθε κομμάτι σε μπαλάκι. Κάθε μπαλάκι το ανοίγουμε με τον πλάστη σε φυλαράκι διαμέτρου περίπου 20 εκατοστών. Φτιάχνουμε 4 στίβες με τα φυλαράκια βάζοντας ανάμεσα ηλιέλαιο και λίγο αλεύρι. 1 στίβα με 5 φύλλα, 2 στίβες από 2 φύλλα η καθεμία και 1 στίβα με 7 φύλλα. Για το κάτω φύλλο παίρνουμε τη στίβα με τα 5 φύλλα. Πατάμε ελαφρώς με τον πλάστη να ενωθούν τα φυλαράκια και ανοίγουμε σε λεπτό φύλλο. Το λαδώνουμε και το απλώνουμε στον πάτο του ταψιού. Τραβάμε απαλά τις άκρες του ώστε να υπερκαλύψουν το γύσο του ταψιού. Η γέμιση της πίτας είναι ζεματισμένη τσουκνίδα, ανακατεμένη με ελαιόλαδο, καλαμποκάλευρο, μυζήθρα, αλάτι και πιπέρι. Ρίχνουμε λίγη από τη γέμιση στο πρώτο φύλλο, ίσα ίσα για να έχει υγρασία. Σκεπάζουμε με το ενδιάμεσο φύλλο που είναι φτιαγμένο από 2 φυλαράκια. Απλώνουμε τη μισή γέμιση όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφα. Σκεπάζουμε με το δεύτερο ενδιάμεσο φύλλο. Απλώνουμε από πάνω την υπόλοιπη γέμιση. Ανοίγουμε το τελευταίο φύλλο που θα σκεπάσει την πίτα μας. Αυτό αποτελείται από τα περισσότερα φυλαράκια, 7 στην περίπτωσή μας, ώστε να είναι το πιο παχύ. Το πάνω φύλλο το απλώνουμε κουνώντας τον πλάστη δεξιά-αριστερά για να δημιουργηθούν σούρες. Ενώνουμε το κάτω φύλλο με το πάνω φτιάχνοντας τον κόθωρο, όπως λέγεται το γύρω-γύρω τυλιγμένο ζυμαράκι. Λαδώνουμε καλά όλο το φύλλο και τον κόθωρο. Ψήνουμε την πίτα σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για περίπου 45 λεπτά ή μέχρι να ροδίσει.